Συνηθώ στο τρίτο Θεσσαλονίκη Σάμι, στην τρίτη σύνοδο της Θεσσαλονίκης, που διοργανώνει η Γενική Συνέλευση του Συνδέσμου Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος. Και είναι διπλή η χαρά μου που αυτή τη φορά, σε αυτή την τρίτη σύνοδο, υπάρχουν και πολύ σημαντικές συμμετοχές σε ηγετικό επίπεδο από χώρες των Βαλκανίων. Πράγμα που σηματοδοτεί ότι η προοπτική της συνανάπτυξης, της συνεργασίας με τις βαλκανικές χώρες είναι η προοπτική του μέλλοντος για την παραγωγική ανασυγκρότηση της Βορείου Ελλάδος αλλά και το μέλλον της πόλης της Θεσσαλονίκης. Από αυτό εδώ το βήμα είχα μιλήσει πέρυσι, σας θυμίζω, όμως πιστεύω ότι κάνοντας τον απολογισμό θα συμφωνήσετε όλοι σας, πράγμα το οποίο μου επεσήμανε και μπαίνοντας στην αίθουσα και ο πρέσβης των ΗΠΑ που έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας σήμερα, ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει ριζικά και μάλιστα με θετικό πρόσημο. Και θέλω να πω ότι πράγματι το τοπίο γύρω μας είναι πολύ διαφορετικό και επιτρέψτε μου να πω πολύ πιο φωτεινό. Αισθάνομαι και είμαι περήφανος γι' αυτό ότι όσα είχα πει πέρυσι από αυτό εδώ το βήμα στο Θεσσαλονίκη Summit, στην ομιλία μου, έγιναν πράξη. Οι Κασάνδρες διαψεύστηκαν. Η χώρα για πρώτη φορά μετά από 8 χρόνια βρίσκεται επιτέλους εκτός μνημονίων. Πετύχαμε παράλληλα μια συμφωνία για το χρέος που μας ανοίγει ένα καθαρό διάδρομο 15 ετίας. Για πρώτη φορά λοιπόν έχουμε μια ρύθμιση που καθιστά το χρέος μας βιώσιμο και διαχειρίσιμο. Το σημαντικότερο ότι με την επιτυχή ολοκλήρωση του τρίτου προγράμματος δημοσιονομικής προσαρμογής σε αντίθεση με τα δύο προηγούμενα βρίσκονται πλέον στα χέρια μας πάρα πολύ σημαντικά εργαλεία οικονομικής πολιτικής που θα ενισχύσουν την ανάπτυξη. Να μην ξεχάσω βέβαια να πω ότι κι άλλη μια δέσμευσή μου έγινε πράξη το διάστημα αυτό και αφορά τον ίδιο το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος, που το αίτημά του να γίνει κοινωνικός εταίρος, αν θυμάμαι καλά σε αυτό εδώ το βήμα το είχα πρώτο υιοθετήσει και εξαγγείλει, έτσι δεν είναι, Πρόεδρε? Έγινε πράξη και αυτό. Ήταν δίκαιο πράγματι, διότι ο Σύνδεσμος Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος είναι πραγματικά Σύνδεσμος Βιομηχανιών και όχι και λοιπόν επιχειρήσεων. Και η βιομηχανία ως βιομηχανία πρέπει να στηριχθεί, στηρίζοντας τους ανθρώπους της βιομηχανίας, αυτούς που αγωνιούν και το σήμερα και το αύριο της βιομηχανικής παραγωγής στον τόπο μας. Έλεγα όμως ότι βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι πολύ πιο αισιόδοξο και αυτό βεβαίως θα αποτυπωθεί για πρώτη φορά και στο φετινό προϋπολογισμό, όπου όχι μόνο δεν θα περιλαμβάνει μέτρα λιτότητας, αλλά θα περιλαμβάνει μέτρα σημαντικών και αναγκαίων ελαφρύνσεων που πιστεύω ότι θα μπορέσουν να δώσουν μεγαλύτερη αναπτυξιακή δυναμική στην πραγματική οικονομία. Μέτρα ελαφρύνσεων αυτή τη φορά όχι μονάχα για τους πιο αδύναμους, όπως φροντίζαμε να έχουμε κάθε χρόνο ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές, αλλά και για την μεσαία τάξη και την επιχειρηματικότητα. Όπως θα έχετε ήδη πληροφορηθεί, τα νέα από τις Βρυξέλλες είναι ιδιαίτερα θετικά και κατά τη σημερινή συνεδρίαση του Euro Working Group. Συνεπώς φοβάμαι ότι για μια ακόμη φορά θα διαψευστούν όσοι είχαν επενδύσει στην καταστροφή και προεξοφλούσαν την περικοπή των συντάξεων, αλλά και όσοι προεξοφλούσαν ότι δεν θα υλοποιηθούν τα μέτρα που σε αυτήν εδώ την αίθουσα εξήγηλα τον περασμένο Σεπτέμβρη κατά τη διάρκεια της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Η χώρα, φίλες και φίλοι, πιστεύω ότι μετά από πολλά χρόνια
δικαιούται πια να αισιοδοξεί και να ταινίζει το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία χάρη στην οικονομική ανάκαμψη και βεβαίως μπορεί ταυτόχρονα και η χώρα και η οικονομία και όλοι εσείς εδώ που αγωνιάτε και βρισκόμαστε, θα έλεγε κανείς, στην ίδια μεριά του ποταμού, στην ίδια, στο ίδιο πλοίο ταξιδεύουμε, όλοι εμείς μπορούμε να είμαστε πιο αισιόδοξοι, όχι μόνο γιατί η οικονομία ανακάμπτει, όχι μόνο γιατί βγήκαμε από τα μνημόνια, αλλά και γιατί μπορούμε πια να έχουμε το δικό μας εθνικό σχέδιο αναπτυξιακής στρατηγικής. Το σχέδιο αυτό, το εθνικό αναπτυξιακό σχέδιο, το συνδιαμορφώσαμε μαζί με τους παραγωγικούς φορείς και είναι ιδιαίτερα σημαντικό να έχουμε ένα νέο σχέδιο, ένα νέο μοντέλο για την παραγωγή και την ανάπτυξη στον τόπο μας, διότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το 2010 δεν χροκόπησαν μονάχα τα δημόσια οικονομικά. Χροκόπησε και ένα ολόκληρο παραγωγικό μοντέλο. Χρεοκόπησε το παραγωγικό υπόδειγμα της ελληνικής οικονομίας και στη δημόσια και στην ιδιωτική του διάσταση. Ένα υπόδειγμα εσωστρεφές, χαμηλής τεχνολογίας, τεχνολογικής αιχμής, στηριγμένο ως επιτοπλίστων στην εσωτερική κατανάλωση και στον υπερδανισμό, με σπατάλες πολλές, μόνιμα ελλείμματα στο εμπορικό ισοζύγιο, και αυξανόμενες κοινωνικές και περιφερειακές ανισότητες και με όλο και χαμηλότερη προσέλκυση ξένων άμεσων επενδύσεων. Αυτό το μοντέλο λοιπόν που χρεοκόπησε είναι ένα μοντέλο το οποίο είναι παράδειγμα προς αποφυγή για τη χώρα τώρα που κάνει τα πρώτα της βήματα στη νέα εποχή. Η χώρα όχι μόνο πρέπει να πετυχαίνει τους στόχους των πλεονασμάτων, αλλά πρέπει να έχει και μία προοπτική μιας ενίσχυσης της παραγωγικής της δομής εκεί όπου διαθέτει ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Και βεβαίως πιστεύω ότι πλέον έχει γίνει συνείδηση στο μέσο πολίτη πως αυτό που χρειάζεται η ελληνική οικονομία, αυτό που χρειάζεται και η ελληνική κοινωνία είναι να μπορέσουμε να βρούμε την βέλτιστη εκείνη τομή που θα συνδυάζει τη διαρκή ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας με την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτά τα δύο δεν είναι αντιδιαμετρικά αντίθετα. Αλλά το ένα είναι προϋπόθεση του άλλου. Η ενίσχυση της εργασίας είναι προϋπόθεση για την ενίσχυση της παραγωγικότητας και της ανταγωνιστικότητας. Και βεβαίως, μιας και αναφέρομαι στην ενίσχυση της εργασίας και της κοινωνίας, να πω ότι η έξοδος από την κρίση για μας δεν είναι μονάχα θετική ρυθμή ανάπτυξης, αλλά είναι και η βελτίωση των κοινωνικών δικτών. Με βάση λοιπόν τα τελευταία επίσημα στοιχεία, η ανεργία τον Αύγουστο του 2018 διαμορφώνεται στο 18,9%. Παρουσιάζει δηλαδή μείωση 8,6% σε σχέση με τον Αύγουστο του 2013 που είχαμε το θλιβερό ρεκόρ του 27,5%. Είναι ακόμα υψηλή και γι' αυτό πρέπει να κάνουμε βήματα σημαντικά. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ξένες επενδύσεις, γι' αυτό χρειαζόμαστε και ελληνικές επενδύσεις, γι' αυτό χρειαζόμαστε ενίσχυση των παραγωγικών κλάδων και της βιομηχανίας, γιατί χρειαζόμαστε δουλειές που θα φέρουν την ανάπτυξη και θα ενισχύσουν την κοινωνική συνοχή. Δεν μπορούμε όμως, παρά το γεγονός ότι είναι μεγάλη, υψηλή ακόμα η ανεργία, να μην εκτιμάμε ότι ο απολογισμός των 8,5 μονάδων, 8,6, είναι εξαιρετικά θετικός. Βήμα-βήμα λοιπόν, αποκαθιστούμε τις απώλειες της κρίσης. Έχουμε φτάσει τώρα, η ανεργία του 18,9 είναι στα επίπεδα του 2011. Βεβαίως όμως θα πρέπει να έχουμε σαν στόχο να επαναπροσεγγίσουμε τα επίπεδα εκείνα τα οποία συγκλίνουν στον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Άρα θέλουμε δουλειά ακόμα. Έλεγα λοιπόν ότι βήμα-βήμα αποκαθιστούμε τις απώλειες της κρίσης. Το πλέον δυναμικό στοιχείο, θα έλεγα όμως, δεν είναι μόνο η μείωση της ανεργίας, αλλά και η μείωση της ανεργίας των νέων. Από τον Αύγουστο του 2014 μέχρι τον Αύγουστο του 2018, μειώθηκε από το 50% στο 36,8%. Οι απασχολούμενοι τον Αύγουστο του 2018 είναι 336.000 περισσότεροι
σε σχέση με τον Αύγουστο του 2014. Το 2018 γνωρίσαμε επίσης ένα ρεκόρ 17 ετίας στο ισοζύγιο προσλήψεων αποχωρήσεων. Είχαμε δηλαδή τη μεγαλύτερη αύξηση από το 2001. Και το πιο σημαντικό, το 70% των νέων αυτών θέσεων εργασίας είναι θέσεις πλήρους απασχόλησης. Το μέσο ακαθάριστο εγχώριο προϊόν του πρώτου εξαμήνου του 2018 διαμορφώνεται συν 2,15% σε σχέση με το 2017, το αντίστοιχο του 2017. Οι εξαγωγές επίσης παραμένουν σε ανωδική τροχιά, κόντρα στις προβλέψεις και στις εκτιμήσεις διεθνών οργανισμών που τις ήθελαν να σταθεροποιούνται ή να μειώνονται. Τα τελευταία επίσημα στοιχεία δείχνουν αύξηση εξαγωγών 16,9 το 9μηνο του 2018 σε σχέση με το αντίστοιχο 9μηνο του 2017. Ενώ για πρώτη φορά αυτή η δραστηριότητα δείχνει να έχει ισχυρές βάσεις και διατηρήσιμα χαρακτηριστικά. Το 2017 επίσης σημειώθηκε η μεγαλύτερη αύξηση των ξένων άμεσων επενδύσεων της τελευταίας δεκαετίας. Σε σχέση με τον Αύγουστο του 2014, οι ξένες άμεσες επενδύσεις έχουν αυξηθεί κατά 86% και βρίσκονται 5 φορές παραπάνω σε σχέση με το αντίστοιχο μέγεθος του 2013. Ενώ αυξάνονται κατά 16,8% το πρώτο οκτάμηνο Γενάρη-Αυγούστου του 2018 σε σχέση με το αντίστοιχο του 2017. Επιπλέον είχαμε σημαντική αύξηση 20,5% στον κύκλο εργασιών στη βιομηχανία τον Αύγουστο του 2018 σε σχέση με τον Αύγουστο του 2017. Στόχος μας είναι η συμμετοχή της βιομηχανίας να ανέλθει μεσοπρόθεσμα στο 12% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος και γι' αυτό χρειάζεται δουλειά, σχεδιασμός, χρειάζεται ειδική στρατηγική για τη βιομηχανική πολιτική στη χώρα μας. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο ότι επιλέξαμε να δώσουμε ξεχωριστό χαρτοφυλάκιο για τη βιομηχανία με αναπληρωτή υπουργό. Είπαμε, υλοποίησαμε μεγάλο μέρος των υποσχέσεων, αλλά όχι όλες ακόμα. Υπουργείο Βιομηχανίας έχουμε χρόνο ακόμα για να δημιουργήσουμε. Αλλά πιστεύω ότι είναι σημαντικό όλοι να αρχίσουμε να συνειδητοποιούμε πως ο βιομηχανικός κλάδος δεν είναι, θα έλεγε κανείς, ο παράτερος κλάδος της οικονομίας. Ο πάλε ποτέ σημαντικός κλάδος της οικονομίας, αλλά σήμερα φτωχός συγγενής, αλλά ένας κλάδος ο οποίος μπορεί δυναμικά να ενισχυθεί το επόμενο διάστημα. Επίσης, να αναφερθώ στην πολύ μεγάλη σημασία που έχει η τουριστική βιομηχανία. Μιλάμε πια για ένα νέο μεγάλο ρεκόρ, αλλά κάθε χρόνο σπάμε ρεκόρ. Φέτος έχουμε ήδη πάνω από 32 εκατομμύρια επισκέπτες. Πιστεύουμε ότι μέχρι τέλος του χρόνου θα αυξηθεί σημαντικά ο αριθμός. Ενώ σε σχέση με την αντίστοιχη περίοδο του 2014, οι αυξήσεις του 2018 είναι αυξημένες κατά 37,5%. Και βεβαίως δεν μπορώ παρά να αναγνωρίσω πόσο σημαντικά έχει συμβάλει στην ανάκαμψη της οικονομίας ο τουριστικός κλάδος. Αλλά όχι μόνο στον τουρισμό. Θετικά σημάδια έχουμε και σε έναν χώρο όπου σχεδόν για 8 χρόνια είχαμε, θα λέγε κανείς, την απόλυτη νέκρα, το απόλυτο πάγωμα. Και αναφέρομαι στον χώρο της οικοδομής, που έχει αρχίσει σιγά σιγά να παίρνει πάλι τα πάνω του. Είναι ενδεικτικός για την ελληνική οικονομία αυτός ο χώρος. Σας θυμίζω ότι πάντοτε οι σημαντικοί ρυθμοί ανάπτυξης στην οικοδομή αντικατόπτριζαν τους ανωδικούς ρυθμούς ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας. Ο αριθμός λοιπόν των ελληνικών αδειών που εκδόθηκαν το Σεπτέμβριο 2017 από Σεπτέμβριο 2017 ως Αύγουστο 2018 είναι αυξημένος κατά 15,6% σε σχέση με την αντίστοιχη περίοδο 2016-2017 και αυτό σηματοδοτεί ότι σιγά σιγά αρχίζει και ανακάμπτει. Και όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι όσο θα βγαίνουμε και θα ενισχύουμε τους ρυθμούς ανάπτυξης και θα βγαίνουμε από την κρίση και θα εγκαθιδρύεται κλίμα αισιοδοξίας
στην ελληνική οικονομία και στην ελληνική κοινωνία και κλίμα ασφάλειας, και αυτός ο δείχτης θα ανεβαίνει, όπως άλλωστε όλοι οι οικονομικοί δείχτες. Η Κομισιόν, μάλιστα, στη φθινοπορεινή της έκθεση αναθεώρησε προς τα πάνω τις εκτιμήσεις της για πολλά μεγέθη της οικονομίας μας. Αναθεώρησε προς τα πάνω την εκτίμηση για το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν το 18, για την ανάπτυξη το 18, διπλασίασε σχεδόν την εκτίμησή της για την ιδιωτική κατανάλωση, αύξησε κατά πολύ την εκτίμησή της για τις εξαγωγές, μείωσε ευνοϊκά την εκτίμησή της για τα επίπεδα της ανεργίας και τέλος αύξησε την εκτίμησή της για το συνολικό πλεόνασμα. Το ΑΕΠ λοιπόν θα αυξηθεί σημαντικά φέτος για δεύτερη συνεχή χρονιά και οι εκτιμήσεις των διεθνών οργανισμών για τα επόμενα χρόνια το βλέπουν ακόμα περισσότερο θετικό. Ωστόσο, επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να κάνω την εξής παρατήρηση. Η όποια βελτίωση του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος και η έστω σημαντική βελτίωση θα είναι καταδικασμένη αν δεν συνοδεύεται από συνολικότερη αναβάθμιση των παραγωγικών δυνατοτήτων της χώρας και βεβαίως από την βελτίωση της θέσης της χώρας στο διεθνή καταμερισμό εργασίας. Γι' αυτό άλλωστε ακόμα και όταν παλιότερα στη χώρα μας υπήρχε μια μεγάλη δυναμική ανάπτυξης, αυτή η δυναμική στηρίζονταν σε πύληνα πόδια, πράγμα το οποίο φάνηκε από την εξέλιξη της ίδιας της ζωής. Το παλιό παραγωγικό υπόδειγμα της χώρας, ακόμη και αν φαινόταν ότι βελτίωνε τους δείχτες του, ήταν καταδικασμένο να οδηγεί σε αδιέξοδα την ελληνική οικονομία. Αδιέξοδα που με τόσο μεγάλο κόστος πλήρωσε ο ελληνικός λαός, αλλά και ο επιχειρηματικός κόσμος. Γι' αυτό λοιπόν και ο δικός μας αναπτυξιακός σχεδιασμός, και όταν λέω δικός μας εννοώ όλων μας, διότι επαναλαμβάνω, για πρώτη φορά προσπαθήσαμε τουλάχιστον να συνθέσουμε και να έχουμε ένα κοινό σχεδιασμό. Ο αναπτυξιακός σχεδιασμός μας λοιπόν βρίσκεται στον αντίποδα, επιχειρώντας να αντιμετωπίσει αυτές τις παθογένειες, αλλά και να ανοιχθεί στο μέλλον, με ορίζοντα την τεχνολογική αναβάθμιση της οικονομίας μας, την ευέλτιστη αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού, την ανάδειξη των συγκριτικών πλεονεκτημάτων της ελληνικής οικονομίας και με κεντρικό στόχο τη δημιουργία και την προσέλκυση επενδύσεων. Και βέβαια, τρέψτε με εδώ μια δεύτερη παρατήρηση, απαραίτητη προϋπόθεση για να το πετύχουμε αυτό βεβαίως είναι το άλλο, το διαφορετικό, το εναλλακτικό παραγωγικό μοντέλο από αυτό που μας οδήγησε στην κρίση, αλλά είναι και μια ενεργητική εξωτερική πολιτική που θα αναβαθμίζει το ρόλο της χώρας στην περιοχή της και διεθνώς. Μια εξωτερική πολιτική που θα λύνει προβλήματα στον αντίποδα της κουλτούρας της αδράνειας, την οποία είχε υιοθετήσει η εξωτερική πολιτική της χώρας για πολλά χρόνια. Μια εξωτερική πολιτική που θα αξιοποιεί τις δυνατότητες που ανοίγονται στην περιοχή, ώστε να καταστήσει την Ελλάδα μια χώρα συνώνυμο της σταθερότητας, της οικονομικής ευημερίας, αλλά και πυλώνα συνεργασίας και συνανάπτυξης στην περιοχή μας. Και πιστεύω, φίλες και φίλοι, ότι σε μια τέτοια πορεία η Θεσσαλονίκη και όλη η Βόρεια Ελλάδα, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι έχουν να παίξουν ένα καθοριστικό ρόλο, διότι αποτελούν όχι μόνο τον ισχυρότερο περιφερειακό βραχίωνα του αναπτυξιακού δυναμικού της χώρας, αλλά και τον βραχίωνα εκείνο που είναι κρίσιμος για τη συνανάπτυξη στα Βαλκάνια και στη Νότια Ανατολική Ευρώπη. Είναι κρίσιμος για την αξιοποίηση των δυνατοτήτων που ανοίγονται πλέον μπροστά μας, ιδιαίτερα και μετά την ιστορική συμφωνία των Πρεσπών. Σε αυτό το πλαίσιο, η εξωστρέφεια της ελληνικής οικονομίας και διπλωματίας, θα έλεγα, είναι
ίσως σημαντικότερη από ποτέ τώρα που κάνουμε τα πρώτα μας βήματα προς την ανάκαμψη. Η Ελλάδα αποτελεί μία από τις πιο κρίσιμες κινητήριες δυνάμεις, θα έλεγα τριών αλληλένδετων διαδικασιών. Και επιτρέψτε μου αυτές να σας αναλύσω εν συντομία. Πρώτον, αυτό που ήδη είπα, η διαδικασία της επίλυσης διαφορών. Η Συμφωνία των Πρεσπών μπορεί, κατά τη γνώμη μου, να αποτελέσει ένα διεθνές πρότυπο διευθέτησης διαφορών με αμοιβαία αποδεκτό τρόπο. Και ιδιαίτερα ένα πρότυπο για την πολύπαθη περιοχή των Βαλκανίων. Μια συμφωνία που αναδεικνύει την Ελλάδα, που προστατεύει τα συμφέροντα και τα δικαιώματά της χωρίς να κρύβεται στο καβούκι της, αλλά κοιτώντας κατάματα το μέλλον και τις δυνατότητες που έχει μπροστά της. Και επιτρέψτε μου να μιλήσω για αυτές τις δυνατότητες, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την οικονομία. Η απόφαση που θα πάρουμε σύντομα, για παράδειγμα, και θα μπορούμε να την πάρουμε αμέσως μετά την κύρωση αυτής της συμφωνίας από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, για τη σιδηροδρομική διασύνδεση Αθήνας, Πειραιά μάλλον, Θεσσαλονίκης, Σκοπίων, Βελιγραδίου, ενός σύγχρονου και γρήγορου τρένου που θα μεταφέρει εμπορεύματα αλλά και πολίτες. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο για την περιοχή. Τα έργα που θα πραγματοποιηθούν στη βάση των μέτρων οικοδόμησής μας, οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Η απόφαση της EBRD να χρηματοδοτηθούν έργα διασυνοριακών υποδομών και διασυνδεσιμότητας, προκειμένου να στηριχθεί η Συμφωνία των Πρεσπών και να χρηματοδοτηθούν αυτά τα έργα. Όλα αυτά είναι τα άμεσα μέτρα που ενισχύουν οικονομικά την περιφέρεια της Μακεδονίας και συνολικότερα τη Βόρεια Ελλάδα. Και υπάρχουν αντίστοιχα πολλά περιθώρια για διασυνοριακή συνεργασία με χρήση ευρωπαϊκών κονδυλίων, βεβαίως και με άλλες χώρες της περιοχής. Αν λοιπόν η πρώτη διαδικασία είναι αυτή της επίλυσης διαφορών, η δεύτερη είναι αυτή της προώθησης των περιφερειακών σχημάτων συνεργασίας, όπως το σχήμα που φτιάξαμε ανάμεσα στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, την Αλβανία και τη Βουλγαρία σε επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών, ή την τετραμερή συνεργασία που έχει γίνει πια θεσμός, καθώς συναντιόμαστε και πολύ συχνά ανάμεσα στην Ελλάδα, τη Βουλγαρία, τη Σερβία και τη Ρουμανία σε επίπεδο ηγετών. Και ως προς το σχήμα αυτό θέλω να τονίσω ότι αποκτάμε πια μια μοναδική δυναμική, η οποία επεκτείνεται πέρα από το διακρατικό επίπεδο. Μια δυναμική που επηρεάζει τις συνέργειες και τον διάλογο σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης, σε επίπεδο κοινωνίας των πολιτών, πανεπιστημίων, στην οικονομία, όπως άλλωστε βλέπουμε και με την σημερινή διάσκεψη, το Θεσσαλονίκη Summit, το τρίτο Θεσσαλονίκη Summit που έχει εδώ, ξεκινάει με την παρουσία ηγετών από τρεις σημαντικές χώρες της Βαλκανικής. Αλλά το είδαμε και στη φετινή Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης αυτό, όπου αξιωματούχοι από μια σημαντική χώρα του πλανήτη, τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ο Υπουργός Εμπορίου και άλλοι αξιωματούχοι και πολύ ισχυρή και μια πολύ ισχυρή επιχειρηματική αποστολή βρέθηκαν στο ίδιο τραπέζι με τους ομόλογούς τους αλλά και με τους φορείς και τους παράγοντες, τους επιχειρηματικούς της πόλης και της περιοχής, για να συζητήσουν για σημαντικές αμερικανικές επενδύσεις με εφαλτήριο τη Θεσσαλονίκη. Ή όπως είδαμε πριν από λίγες μέρες μαζί με τον Μπόικο στη Βάρνα, όπου φιλοξένησε την σύνοδο των τεσσάρων ηγετών των Βαλκανίων, την τετραμερή, αλλά μαζί και τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό, όπου συζητήσαμε για την διακλάδωση του αγωγού EastMed και την πραγματοποίηση μιας σημαντικής Ισραηλινής επένδυσης σε κέντρο τεχνολογίας, όπου πάλι με εφαλτήριο τη Θεσσαλονίκη θα προωθήσει την τεχνολογία αιχμής σε όλη την περιοχή της Βορειοελλάδας, αλλά και στις υπόλοιπες χώρες της διαβαλκανικής μας συνεργασίας.
ή όπως είδαμε τέλος στην ευρωαραβική διάσκεψη, όπου οι υψηλοί αξιωματούχοι των Βαλκανίων συναντήθηκαν με ομολόγους τους από όλο τον αραβικό κόσμο. Φίλες και φίλοι, λοιπόν, αν η δεύτερη διαδικασία είναι αυτή της πρόθεσης των σχημάτων συνεργασίας, η τρίτη και τελευταία στην οποία θα αναφερθώ είναι αυτή της επανεκκίνησης της ευρωπαϊκής προοπτικής των Δυτικών Βαλκανίων στο πνεύμα της ατζέντας της Θεσσαλονίκης μετά από μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο για την περιοχή. Και εδώ θέλω να αναφερθώ στην πολύ πετυχημένη Σύνοδο Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων στη Σόφια και αν όλα πάνε καλά, στο ξεκλείδωμα της ενταξιακής προοπτικής για την Αλβανία και την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας τον Ιούνιο στο πλαίσιο της Ρουμανικής Προεδρίας. Αυτές οι τρεις διαδικασίες λοιπόν συνοδεύουν, θα έλεγα, το όραμα για ένα μεγάλο άνοιγμα της Ελλάδας προς τα Βαλκάνια. Το μεγάλο άνοιγμα της Ελλάδας προς τα Βαλκάνια, καθώς εξέρχεται από μια πολυετή οικονομική κρίση και κάνει σημαντικά βήματα για την ανάκαμψη, αλλά και βήματα για να ανακτήσει τον πρωταγωνιστικό της ρόλο σε αυτή την περιοχή. Ήδη οι χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, θα έλεγα ότι είναι για μας χώρες σημαντικές, καθώς αποτελούν το σημαντικότερο εισαγωγή ελληνικών προϊόντων, απορροφώντας περίπου το 14% των ελληνικών εξαγωγών το 2016. Την ίδια στιγμή εξετάζουμε και μια σειρά από πρωτοβουλίες με έδρα τη Θεσσαλονίκη για τη δημιουργία ενός πλαισίου ανάπτυξης της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και την ίδρυση του Ευρωπαϊκού Ομίλου Εδαφικής Συνεργασίας, ένα σχήμα που με έδρα τη Θεσσαλονίκη μπορεί να πετύχει πολλά, όπως έχει πετύχει πολλά και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Στόχος του θα είναι η προώθηση αρχικά ήπιων δράσεων ενίσχυσης της παραγωγικής πρωτοβουλίας στην Νοτιοανατολική Ευρώπη και σε δεύτερο χρόνο δράσεων υποστήριξης των επιχειρηματικών φορέων της περιοχής. Ασφαλώς, αυτές οι πρωτοβουλίες θα αποφασιστούν και μετά από έναν εκτενή διάλογο με την επιχειρηματική κοινότητα της περιοχής, της Βορείου Ελλάδας, ταυτόχρονα με τον επίσημο διάλογο μεταξύ των χωρών της περιοχής μας. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, τα επόμενα χρόνια προσδοκάται η ανάπτυξη ενός οικοσυστήματος υποδομών στη Βόρεια Ελλάδα με την επέκταση των περιφερειακών διασυνδέσεων της περιοχής με τις γειτονικές χώρες, με τη βελτίωση του οδικού και σιδηροδρομικού δικτύου, με την ανάπτυξη της παραγωγικής δυναμικότητας σε λιμάνια και αεροδρόμια. Πρωτοβουλίες οι οποίες αναμένεται να αναβαθμίσουν τον οικονομικό αλλά και τον γεωπολιτικό ρόλο της περιοχής. Μετά το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, σε τροχιά αξιοποίησης βρίσκονται σήμερα τα λιμάνια της Καβάλας και της Αλεξανδρούπολης. Με την υλοποίηση δύο σημαντικών έργων, του εξυγχρονισμού της σιδηροδρομικής διασύνδεσης Αλεξανδρούπολης-Μπουργκάς-Βάρνας, μαζί με τη γραμμή από Θεσσαλονίκη μέχρι Αλεξανδρούπολη, οπότε θα έχουμε ένα σύγχρονο και ταχύ σιδηροδρομικό δίκτυο, το οποίο με αφετηρία την Θεσσαλονίκη θα παρακάμπτει τα Δαρδανέλια και θα καταλήγει στη Μαύρη Θάλασσα. Επίσης έχουμε το project της οδικής διασύνδεσης ανάμεσα στη Θεσσαλονίκη, τη Σόφια και το Βουκουρέστι, που θα αυξήσει τις ήδη εξαιρετικές τουριστικές και εμπορικές ροές από τη Ρουμανία και τη Βουλγαρία προς την Ελλάδα, αλλά και αντίστροφα. Έχουμε, όπως προείπα, την αναβάθμιση της σιδηροδρομικής διασύνδεσης Θεσσαλονίκης, Σκοπίων, Βελιγραδίου και από εκεί ως τη Βουδαπέστη, που βεβαίως δεν θα εξυπηρετεί μονάχα την ολοένα αυξανόμενη εμπορική κίνηση από και προς το λιμάνι του Πειραιά, αλλά και όλη την κίνηση από τη Θεσσαλονίκη και τη Βόρεια Ελλάδα. Και τέλος, στο πεδίο της ενέργειας, της ενεργειακής πολιτικής, έχουμε την ολοκλήρωση του νότιου διαδρόμου, τμήμα του οποίου είναι ο αγωγός ΤΑΠ, φυσικού αερίου.
έργο πρωταρχικής σημασίας για την Ελλάδα και για τη Βόρεια Ελλάδα ιδιαίτερα, γιατί από εκεί περνά, ενώ αποτελεί ταυτόχρονα και συνιστόσα της ενεργειακής στρατηγικής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προβλέπεται επίσης η σύνδεσή του τόσο με τον διασυνδετήριο αγωγό Ελλάδας-Βουλγαρίας, τον IGB, τον οποίο ελπίζω σύντομα, ίσως και μέσα στους δύο επόμενους μήνες, να εγγενιάσουμε τα έργα μαζί με τον ομόλογό μου, τον Βούλγαρο ομόλογό μου, τον Μπόικο, που είναι σήμερα μαζί μας. Έχουμε όμως λοιπόν το διασυνδετήριο IGB, όσο τη σύνδεση του TAP με τον IGB, όσο όμως και τον και τους υποσχεδιασμό διασυνδετήριους αγωγούς Ελλάδος πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας Μακεδονίας για τον εφοδιασμό των χωρών των Δυτικών Βαλκανίων. Ο IGB διαθέτει υψηλή προστιθέμενη αξία λόγω του ότι δύναται να αποτελέσει όχημα διαμετακόμισης φυσικού αερίου και από άλλες πηγές, αλλά και προς νέες αγορές στο μέλλον. Η χώρα μας λοιπόν συνεργάζεται για την υλοποίηση του κάθετου διαδρόμου, ο οποίος αποτελεί το άθροισμα των υφιστάμενων και των σχεδιαζόμενων ενεργειακών υποδομών φυσικού αερίου, με σημείο εκκίνησης στον τερματικό της Ρεβιθούσας, το FSRU, την πλατφόρμα επανεγκροποίησης φυσικού αερίου στην Αλεξανδρούπολη, και τον TAP προς την Βουλγαρία, τη Ρουμανία, την Ουγγαρία, την Ουκρανία, τη Μολδαβία και τη Σερβία. Την ίδια στιγμή όμως διερευνούμε, όπως προείπα, και τη δυνατότητα διακλάδωσης του αγωγού EastMed προς τα Βαλκάνια, αλλά δεν έχουμε σταματήσει να εργαζόμαστε και σε ένα τρίτο project, προωθώντας στις Βρυξέλλες τις σημαντικές προοπτικές που θα μπορούσε να έχει η επέκταση του αγωγού Turkish Stream προς την Ελλάδα. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις, φίλες και φίλοι, και συγγνώμη αν μακρηγόρησα, αλλά το έκανα διότι πιστεύω ότι πρέπει μέχρι και ο τελευταίος πολίτης εδώ, στη Βόρεια Ελλάδα, στη Μακεδονία, στη Θεσσαλονίκη, κυρίως ο επιχειρηματικός κόσμος, να συνειδητοποιήσει ότι όλα αυτά τα χρόνια δουλεύουμε με σχέδιο για τη Βόρεια Ελλάδα. Δουλεύουμε με σχέδιο για να βαθμίσουμε την οικονομική και γεωπολιτική της δυναμική. Και ότι όλες μας οι στρατηγικές σημασίες επιλογές, όπως από τις μεγαλύτερες και σημαντικότερες, όπως η Συμφωνία των Πρεσπών, μέχρι, αν θέλετε, και κάποιες που θα μπορούσε κάποιος να τις χαρακτηρίσει όχι και τόσο πολύ σημαντικές, όπως η αναβάθμιση του ρόλου του δικού σας συνδέσμου. Όλες μας οι επιλογές εντάσσονται μέσα σε ένα συνολικότερο σχεδιασμό, μέσα σε μια συνολικότερη στρατηγική αναβάθμισης της οικονομικής προοπτικής της Βορείου Ελλάδας και ειδικότερα της Θεσσαλονίκης. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις θέλω να κλείσω υπογραμμίζοντας ότι το μέλλον της Βόρειας Ελλάδας, το μέλλον της Μακεδονίας, το μέλλον της Θεσσαλονίκης περνά μέσα από τη δυναμική της διαβαλκανικής συνεργασίας. Πράγμα που σημαίνει ότι η Μακεδονία μας, η Βόρειος Ελλάδα, η Θεσσαλονίκη δεν μπορούν να έχουν την πλάτη γυρισμένη στις βαλκανικές χώρες, τις γείτονες χώρες. Αντιθέτως, πρέπει να έχει την αγκαλιά της ανοιχτή στις χώρες αυτές. Θέλω λοιπόν να χαιρετήσω την πρωτοβουλία σας, κύριε Σαβάκη, να προσκαλέσετε σήμερα εδώ ηγέτες των Βαλκανίων. Θέλουμε ένα μέλλον συνεργασίας. Θέλουμε ένα μέλλον συνανάπτυξης και όχι ένα μέλλον άγωνου ανταγωνισμού. Έχουμε όλοι να κερδίσουμε πολλά από αυτή την προοπτική. Στη Θεσσαλονίκη και στη Βόρεια Ελλάδα δεν αξίζει τίποτα λιγότερο από τη θέση του πρωταγωνιστή στις εξελίξεις. Και ο σύνδεσμός σας, καθώς και όλοι οι παραγωγικοί φορείς του τόπου, μπορούν, πιστεύω, να καθοδηγήσουν αυτό το όραμα της διαβαλκανικής συνεργασίας και της συνανάπτυξης, και μάλιστα από τη θέση του οδηγού και όχι απλά ως συνεπιβάτες, όπως συνέβαινε μέχρι σήμερα. Σας ευχαριστώ θερμά. Ολοκληρώθηκε.